Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο. Αυτό είναι το Viewer Thoughts. Είμαι ο Viewer και είναι το δεύτερο βίντεο επίσημο όπου θα σκάσει back to back, γιατί είναι η πρώτη φορά που θα γίνει και η τελευταία, που την ίδια μέρα θα έχει δύο βίντεο. Και ο λόγος είναι γιατί από τα βίντεο λοιπόν που έχω δει, για κάποιο λόγο το συγκεκριμένο μου είχε ξεφύγει. Τεώστη εναντίον όλων, Ευτύχης, Καρπούζης, Μπούγια. Λουκανικόπιτα Pictures. Ξανά, να μην λέω τα ίδια, πηγαίνουμε κάτω στο link στην περιγραφή, θα βρούμε το κανάλι του Λουκανικόπιτα και τα δύο βασικά, συν το link για το βίντεο, γιατί είναι δικό του περιεχόμενο και εμείς το αναπαράγουμε και απλά μιλάω για τις σκέψεις μου. Ένας λόγος που με τράβηξε, δεν το έχω δει το βίντεο, αλλά ένας λόγος που με τράβηξε είναι γιατί έχει μέσα το όνομα Ευτύχης. Δεν έχω δει τι έχει γίνει με αυτό το θέμα και έχω πάρα πολύ μεγάλη περιέργεια, γιατί αν είναι ο Ευτύχης που νομίζω, θα γελάσουμε. Πάμε να δούμε. Ο Τέος τις τελευταίες μέρες τα έχει βάλει με τρία διαφορετικά άτομα. Τον Ευτύχη Μπλέτσα, τον Μπούζη. Εντάξει, με τον Καρπούζη είναι παλιό, αλλά οι άλλοι δύο είναι καινούργοι. Ας ξεκινήσουμε με τον Ευτύχη Μπλέτσα, ο οποίος ξεκίνησε τα IRL live stream. Ωραία. Επιτέλους. Επιτέλους. Και Μαλάκα. άρχισε λίγο να τρέμει η καρέκλα του Τέου. Τι. Ωραία. Επιτέλους. Επιτέλους. Μαλάκα, πόσο Ευτύχη. Μαλάκα, πόσο Ευτύχης είναι αυτό. Πόσο Ευτύχη δεν θέλετε στο βίντεο σας. Ναι. Ω Παναγία μου. Εντάξει. Τρομερός Ευτύχης. Ωραία, ωραία ξεκινάει το βίντεο. Και άρχισε λίγο να τρέμει η καρέκλα του Τέωστη. Μέχρι τώρα έλεγε πως μόνο αυτός τα κάνει αυτά και δεν μπορεί κανένας άλλος να τα κάνει. Πριν μπούμε στο ψητό, κάντε λίγο ένα subscribe να ανέβουμε, γιατί ξέρετε τι έχω υποσχεθεί. Λοιπόν, η αλήθεια είναι, φίλε Λουκανικόπιτα, ότι σε αυτό που λέει ο Τεώστη, ότι είναι ο μοναδικός που το κάνει αυτό, είναι αλήθεια. Στην κατηγορία του είναι μοναδικός. Αυτά που κάνει και λέει στα live του είναι μοναδικά, δεν μπορεί να βρεθεί κόπια. Τώρα στα IRL streams γελάει ο κόσμος. Μπορώ να σου πω ότι κάνει πολύ καλύτερα IRL streams ο Χάκη, που κάνει μία φορά την εβδομάδα και πάει λέγοντας. Αλλά σε αυτό που κάνει όντως έχει την αποκλειστικότητα, είναι μοναδικός και υπερβολικά ξεχωριστός αυτός. Είναι το παιδί μια τρομερή εθέρεια ύπαρξη στο χώρο του YouTube. Να τα λέμε και αυτά. Να ακούγονται. Πάμε να δούμε. Αναφορές φυσικά στον Ευτύχη άρχισαν από νωρίς. Μια μέρα ενώ βλέπει μπάλα ο Τέωστη, τον ρωτά ένας. Μάθε από πού προμηθεύεται τον τεχνικό εξοπλισμό του Ευτύχης Μπλέτσας. Και ο Τέωστη λέει πως χαίρο πολύ, αυτός κάνει βίντεο, εγώ κάνω live. Ο Ευτύχης που λες, Γιώργο, δεν κάνει live stream, κάνει βίντεο. Άμα κάνω βίντεο και εγώ ξέρω, το live stream είναι το δύσκολο. Ή θυμάμαι σε ένα stream που κάποιος τον είπε Ευτύχη Μπλέτσα και το πήρε σαν προσβολή ο Τέωστη. Δηλαδή, αυτό... Τεώστη, αγόρι μου, άκου. Σε περίπτωση που φτάσει αυτό ποτέ στα αυτιά σου. Αν ποτέ κάποιος σε αυτή την πλατφόρμα, συνάδελφός σου ή κάποιος περαστικός, σε παρομοιάσει ή σε πει Ευτύχη, να χαίρεσαι. Έχω ακούσει το Μαλιάτσι να λέει τόσα χρόνια είμαι ο μπαμπάς σας σε αυτή την πλατφόρμα. Έχω ακούσει και έχω ακούσει σαν viewer. Λοιπόν, ο Ευτύχης ήταν και θα είναι ο μπαμπάς του ελληνικού YouTube με την καλύτερη των δυνατών έννοια. Οπότε καλό θα ήταν να μην το παίρνεις σαν προσβολή, σε περίπτωση που το πήρε σαν προσβολή, γιατί όντως είναι ο μπαμπάς όλων σε αυτή την πλατφόρμα. Ο καλύτερος μπαμπάς. Το πράγμα, Ευτύχη Μπλέτσα. Ποιος είπε Ευτύχη Μπλέτσα? Ευτύχη Μπλέτσα ποιος είπε? Εσύ. Εσύ το... Αυτός το είπε. Αυτός, 1-0. Άμα το λες το Ευτύχης Μπλέτσας, λες την εξυπνάδα, γιατί δεν έρχεσαι να μου μιλήσεις και κλάνεις μέντες και φεύγεις? Α, σηκώθηκε και έφυγε. Λέει την εξυπνάδα, αλλά του μιλάω face to face, σηκώνει και φεύγει.
εσένα. Α, δεν είμαι ο Ευτύχης Μπλέτσας, είμαι ο Θοδωρής να πάρει. Σε βάσου το όνομα Τέωστη. Μετά από λίγο καιρό τον βρίσκει σε έναν αγώνα της BAM. Χαίρεται τόσο πολύ, το κάνει μέχρι και σορτάκι. Ηρέμησε, Τέο. Μισό λεπτάκι, τσάτ. Μισό λεπτάκι, να γίνει εδώ πέρα. Τι κάνουμε? Τι λέει, να σε δείξω σε ένα live που έχω. Ναι, γεια! Ναι ρε φίλε, ναι ρε φίλε. Θέλω να το ξαναδώ αυτό, θέλω να τα ξανακούσω αυτό το υπέροχο γεια που έχουμε συνηθίσει και έχουμε αγαπήσει το Ευτύχη. Πάμε λίγο. Να σε δείξω σε ένα live που έχω. Ναι, γεια! Μάγκες, Τέος. Ευτύχης Μπλέτσας, τι λέει? Ξεχυλίζει από θετική ενέργεια ο άνθρωπος. Είναι η χαρά του YouTube, της ζωής. Είναι το perfect άτομο για να δεις βιντεάκι και να σου φτιάξει τη μέρα. Δεν ξέρω τι σκατά έχει γίνει και υπάρχει στον τίτλο Ευτύχης, αλλά θα τα ανακαλύψουμε. Και κάτι άλλο, δεν κατάλαβα τώρα, Ευτύχης θέλει να ξεκινήσει ή ξεκίνησε IRL streams. Λογικά πρέπει να ξεκίνησε για να έχει παρεξηγηθεί ο φίλος εδώ. Να ξέρεις, πολλοί με παρομοιάζουν με σένα, Αλήθεια. επειδή και εγώ κάνω food review, περπατάω έτσι κτλ. Τι κάνει? Food review. Ναι. Οκ. Ελπίζω να μην πιστεύει ότι το κάνει και καλύτερα από τον Ευτύχη. Θα γελάει ο κόσμος. Για αρχή Θοδωρής, χαίρομαι που σε Θοδωρή. γνωρίζω από κοντά. Γενικά είσαι ποτέ Ελλάδα, γιατί όλο έξι σε βλέπω. Ναι, Α, είμαι, γιατί μπορεί 6 μήνες να ταξιδεύουμε και 6 μήνες να μην. Οκ. Γενικά Θεσσαλονίκη είσαι. Γενικά. Θεσσαλονίκη, Οκ. Ψήνεσαι να σου στείλω Insta να μιλήσουμε για τίποτα μελλοντικό. Είμαι λίγο δύσκολο σε Α, παιδιά. στα κολλάπια σας αυτά, οκ. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Εδώ θα προσθέσω εγώ ότι λογικό να είναι λίγο δύσκολος ο Ευτύχης, γιατί ξέρει τι γίνεται στο YouTube ανά πάσα ώρα και στιγμή. Το τι λογείς ανθρώποι υπάρχουν και φαντάζομαι εγώ τώρα, χωρίς να ξέρω, ότι ο Τεώστη δεν είναι και του γούστου του τόσο ο Ευτύχης. Ο Τεώστη δεν είναι τόσο του γούστου του Ευτύχη. Οπότε λογικό ρε φίλε, και ένας άνθρωπος που είναι με τόσο θετική ενέργεια και πάει λέγοντας, θέλει να κάνει συνεργασία με αξιόλογους άνθρωπους, να είναι κομπλέ. Το δίνω. Du willst einen echten Kick? Starte jetzt deinen neuen Job als Telefon. Τρώει άκυρο για collab. Βλέπεις έτσι, λουκανικό πιτά. Αφήνω και τη διαφήμιση να παίξει λίγο. Την αφήνω. Είπαμε, είμαι viewer. Δεν έχω δει το βίντεο, αφήνω και τη διαφήμιση να παίξει 10 δευτερόλεπτα. Δεν ξέρω αν βοηθάει, αλλά πάντα το κάνω. Τέλος πάντων. Πάμε παρακάτω. Και από εκεί μετά ξαφνικά γίνεται ο φρέσκος Ευτύχης με πιο πολύ χιούμορ. Νομίζω είσαι Ευτύχης Μπλέτσας σε μια πιο χιουμοριστική και φρέσκια εκδοχή του. Ναι, και εγώ κάπως έτσι θα μένω. Γενικά το άκυρο πρέπει να τον πείραξε λίγο. Δεν φαντάζομαι να μην τον πείραξε. Πάντα Και φυσικά τσούζει δεν το είναι άκυρο, τι φοβερό, όπως εννοείς? είπα, αφού άνοιξε ο Ευτύχης στα live stream, ο Τέος από εκεί που έλεγε πως Α, όντως ο Ευτύχης ξεκίνησε live stream. Για αυτό γιατί δεν το ξέρω και δεν έχω παρακολουθήσει. Τροπή μου. Anyway. κανένας δεν μπορεί να τα κάνει και πως ο Ευτύχης κάνει βίντεο και χαίρομαι πολύ τον εξοπλισμό, το live είναι δύσκολο. Έγινε ο expert που γνωρίζει πως ο συνολικός εξοπλισμός του Ευτύχη είναι 10 με 20 χιλιάρικα. Έχω πολύ καλά το Όχι, ξέρεις τι, θα τα αφήσω να παίξει και μετά θα μιλήσω. know-how για να ξέρω πώς μπορώ να σετάρω υλικοτεχνικά ένα IRL stream για το budget που έχω. Το θέμα ποιο είναι? Στο λέω γιατί ο Ευτύχης που κάνει IRL stream χρησιμοποιεί έναν εξοπλισμό πολύ καλά σεταρισμένο, ο οποίος είναι άβολος και είναι και πανάκριβος. Πού ξέρω ότι είναι πανάκριβος? Καταλαβαίνω από το stream και από το τι κουβαλάει και από αυτά που βλέπω το πόσο ακριβώς είναι ο εξοπλισμός που έχει. Είναι πολύ μεγάλο ρίσκο να έχεις 10-20 κιλά εξοπλισμό επάνω σου σε IRL stream
ο οποίος κοστίζει 10 με 20 χιλιάρικα και με μία παραμικρή βλακεία μπορεί να τον κλάψεις. Πρώτον, θέλω να μου εξηγήσει κάποιος πώς μπορεί να ξέρει το κόστος. Δεύτερον, τι τον νοιάζει, το πιο βασικό. Τρίτον, λογικό να έχει τέτοιο εξοπλισμό ο Ευτύχης, γιατί παράγει υλικό. Άρα τον εξοπλισμό τον είχε από πριν και χρειάζεται καλό εξοπλισμό. Και τέταρτον, η δικιά μου έτσι οπτική γωνία στα πράγματα, δεν πιστεύω πως ο Ευτύχης παίζει να έχει εξοπλισμό τόσο ακριβό για τα IRL, γιατί ξέρει ότι μπορεί ανά πάσα στιγμή να πάθει κάποια ζημιά, να γίνει κάτι, και αυτά είναι εργαλεία της δουλειάς του. Με τα travel και με όλα αυτά. Οπότε δεν ξέρω πώς ισχύει αυτό που λέει ο φίλος εδώ και έχω πολλές απορίες. Από πού πηγάζει. Και επειδή ξέρω το πόσο κακία υπάρχει στον κόσμο, είναι μεγάλο ρίσκο. Είναι πάρα πολύ μεγάλο ρίσκο. Που αν ήταν αλήθεια παίζει να κόντραρε και τον ISO speed. Αυτό που κάνει είναι επικίνδυνο όπως και να το δεις. Στοχοποιεί τον Ευτύχη και λέει: εγώ ξέρω ότι κακία υπάρχει στον Facts. κόσμο. Ισχύει. Ισχύει αυτό που λέει ο Λουκάνικος. Αλλά καλό κάνει, γιατί έχει γίνει. Συμφωνώ μαζί σου. 2 βίντεο σερί. Φίλε, ισχύει. Στοχοποιείς. Δηλαδή, και κάποιος που να μην ξέρει τον Ευτύχη και να ξέρει τι είναι κλπ. Και έτσι κακοπροαίρετος, όπως λέγει ο Θεώστη. Τι φάση. Γιατί να τα αναφέρει. Τέλος πάντων. Είπα ξύλο, μη γίνει κάτι. Δεν καταλαβαίνω γιατί να αρχίσεις να βάζεις ταμπελάκια με τιμές ενώ δεν γνωρίζεις την αλήθεια, και αυτό να το λες μαζί με το ότι υπάρχει κακία εκεί έξω. Μία που ο ίδιος έχεις βιώσει. Οπότε τι θες, να πάει κανένας να τον κλέψει πιστεύοντας ότι έκλεψε καμιά κάμερα τελευταίας τεχνολογίας? Και δεν είναι ότι απλά το είπε, ας πούμε, και το άφησε έτσι. Το είπε για να το ενώσει με το γεγονός ότι αυτός είναι έτοιμος για τα πάντα. Δηλαδή, ο λόγος που εγώ παίζω μπάλα με iPhone, με το selfie stick το ελαφρύ και όλα αυτά τα powerbank, είναι γιατί πρώτον έχω καταφέρει να χωρέσω όλο το stream setup σε αυτό εδώ το βαλιτσάκι. Το οποίο ακόμη και το βαλιτσάκι είναι αδιάβροχο και το κινητό είναι αδιάβροχο. Είναι όλα αδιάβροχα. Δηλαδή, τι θέλω να σου πω. Έχω προβλέψει. Οπότε, εντάξει, okay, καταλαβαίνουμε, είναι IRL stream, πρέπει να είσαι έξω και μπουρου. Εντάξει, ο άνθρωπος φοράει λάστιχα παντός καιρού. All weather. Τον Ευτύχη γιατί τον μπλέκει. Όλους τους κακούς παράγοντες. Δηλαδή, πες ότι μου πετάνε νερό. Δεν θα πάθει κάποιο damage ο εξοπλισμός μου αν μου πετάξουν νερό. Οτιδήποτε και αν μου πετάξουν και όλα αυτά που μου έχουν πετάξει, δεν έχει πάθει κάποιο damage πρακτικά. Μου έχουν πετάξει πέτρες, γιαούρτια, αυγά, νερά, ό,τι μπορεί να φανταστείς. Ο εξοπλισμός σαν εξοπλισμός δεν έχει πάθει damage. Να πεις μου χάλασε, μου έκανε, μου έρανε. Backpack που το πας στα χιόνια, στις βροχές. Γενικά υπονοεί ότι ο Ευτύχης δεν είναι προετοιμασμένος κατάλληλα. Μετά ο Ευτύχης στο δικό του stream ουσιαστικά λέει πως αυτά που έλεγε ο Τέος είναι μαλακίες και έπεσε πάρα πολύ έξω. Εν τω μεταξύ τώρα δείτε πόσο ύπουλα απαντάει. Διαβάζει ένα μήνυμα που λέει απάντησε ο Ευτύχης. Λέει OK. Οπότε ο Ευτύχης έδωσε το παρόν και απάντησε ότι δεν ισχύει τίποτα από αυτά που λέει για το θέμα εξοπλισμού. Επίσης, ρε Ευτύχη, άμα δεις το βίντεο, τι έγινε με την κολόνα, ρε φίλε. Το έχω απορία, δηλαδή θα πρέπει να το ψάξω να το δω μετά. Για να δούμε. Και καλά σαν να το μαθαίνει τώρα. Και μετά απαντά όπως θα απαντούσε ένα άτομο που είδε το βίντεο. Μου απάντησε ο Ευτύχης. Οκ. Εντάξει, έχουν πιαστεί τώρα πολλοί content creators να το κάνουν αυτό, ρε φίλε, και καλά εξαπρόπτου ερώτηση και δεν ξέρω τι έχει γίνει, αλλά απαντάω σαν να το έχω δει. Που το έχουν δει, αλλά εντάξει, αυτό δεν είναι κάτι για να σταθείς, ρε φίλε, και να το αναφέρεις. Πιστεύω είναι κάτι πολύ πτέσμα μπροστά σε όλα αυτά που έχει κάνει στο τόσο καιρό. Αλλά εντάξει, ξέρω εγώ. Δηλαδή θες να μου πεις ότι έχει πάνω του 2 DSLR κάμερα με φακό, που η DSLR κάμερα που έχει είναι minimum 1.000. Και μπράβο του. Ο φακός που έχει πάνω είναι minimum 1.000. Και μάτια έχει του. 2 κάμερες, 2 και 2. Μπράβο στον Ευχετήχη. Θέλω τι να σου εξηγήσω, ρε φίλε. Αυτό που βλέπεις, βάλ τα κάτω και υπολόγισε τα όλα.
Εν τω μεταξύ παρατηρήστε πως έβαλε κάμερες και φακούς και πήγε στα 4 χιλιάρικα, που αυτά είναι τα βαριά. Πώς διάολο θα έφτανε στα 20, ένας θεός ξέρει. Λογικά θα βάζει και ακουστικά, ηχεία, boomer, το προσωπικό, το επιτελείο της εκπομπής για το live stream. Ξέρω εγώ ρε φίλε πως θα το έκανε. Βλέπει και αυτός δράκους και φαντάσματα. Ξέρω εγώ. Δεν υπάρχει λογική, τεόστινο. Αυτό το έχουμε καταλάβει καιρό τώρα. Για να δούμε. Και επίσης Λουκάνικε, κάτι πρέπει να γίνει αδερφέ. Συμφωνούμε πολύ. Για κάποιο λόγο. Αυτά για τον Ευτύχη, πάμε στον Καρπούζη, για τον οποίο είχε πει, όπως είπα στο προηγούμενο βίντεο, πως του έδειξαν ένα βίντεο που είχε κάνει. Και ο Καρπούζης... Οπ, πρόεδρε, τα χαιρετίσματά μου και τα σέβη μου. Αγαπάμε Καρπ και Μάτνεϊ. Full respect για αυτό που έχουν κάνει. Να το πω και αυτό, πρέπει να τα λέμε και αυτά. Και να ευχηθώ ότι μια καλή σεζόν με νίκες και άνοδο. Άκυρο όλο κάνει και μην ακούς εσύ τώρα, είναι για άλλους. Και να πω ρε φίλε ότι μπράβο σας που το έχετε φτάσει έτσι. Και γαμό. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε και με τον Καρπ. Αφού είπαμε χαιρετισμούς, επίσημες μαλαγίες κλπ. Άνευ λόγου και αιτίας, έτσι νομίζω εγώ τώρα ότι θα το δει ο Καρπ και οι υπόλοιποι θα το δουν, λογικά. Πάμε να δούμε. Καρπούζης απάντησε ουσιαστικά λέγοντας πως δεν είχε καμία ανάμειξη με αυτό, όπως φυσικά όλοι γνωρίζαμε. Αρχικά, δεν θα μπορούσαμε να στο ρίξουμε μέσω copyright. Το καταλαβαίνεις γιατί είναι ένα δικό σου stream, δεν έχουμε κανένα copyright σε αυτό το stream. Δεν έχουμε εμείς λόγο σε αυτό το stream, δεν μπορούμε να στο ρίξουμε. Άρα, μάλλον θεωρείς ότι σου κάναμε report εμείς. Ότι σου κάναμε, δεν ξέρω. Ότι είπαμε στο YouTube κάτι. Όπα ρε. Α, οκ. Λοιπόν. Έπεσε κάποιο live που είχε μείνει. Του Τεώστη. Και δήλωσε ότι του το ρίξανε. Ξέρω εγώ, αυτή είναι η φάση. Αυτό δεν υπάρχει λόγος και αιτία, απλά νομίζει. Οκ, και γάμο. Πάμε. Βρήκαμε ένα λόγο για να σου ρίξει το stream ότι ασχοληθήκαμε σε αυτό το βαθμό. Οπότε, εγώ θα σου πω τέλος αρχικά. Αν κάπως μπορέσεις να βγάλεις ένα σαφές συμπέρασμα ότι εμείς ασχοληθήκαμε και σου ρίξαμε το stream, Ποτέ. σου δίνω και 10 χιλιάρικα ρε Τέωστη. Δεν έχω ασχοληθεί να ρίξω, να κάνω copy. Μη λες 10 χιλιάρικα, η εφορία είναι παντού, παραμονεύει. Καρπ. Να κάνω report σε τίποτα ποτέ στη ζωή μου. Δεν με ενδιαφέρει. Μαντεύω πως αν είχε θα το έριχνε πάνω από ένα βίντεο. Δεν είχε λόγο να ρίξει προειδοποιητική βολή. Τον Ισχύει. έκραξε επίσης για αυτά που έλεγε σχετικά με το πως παίρνει ο καθένας χορηγίες. Συγκεκριμένα από μεγάλες εταιρείες πολυεθνικές. Οκ, ναι. Και βλέπουμε μια πολύ ωραία εικόνα. Πάρα πολύ ωραία εικόνα. Που δείχνει τις main εταιρείες και από κάτω αυτές που έχουν κάνει ομπρέλα. No problem. Όλα good. Δεν βλέπω κάτι τώρα. Για να μην σου πω και τα άλλα που γίνονται που δεν λέγονται. Διοργανώνουμε ένα πάρτι στην Αθήνα στην τάδε βίλα. Θα είναι αυτός και αυτός και αυτός. Θες να έρθεις? Σου γίνεται μετά η κλανοβαλβίδα Σαν Χουάν. Από το μυαλό του τελείως, bro. Μπορεί να έχει ακούσει μία τέτοια περίπτωση που έγινε ένα τέτοιο πάρτι και νομίζω ότι αυτό είναι νόρμα. Όχι, δεν έχω πάει σε τέτοιο πράγμα. Δεν έχω καλεστεί καν. Ποτέ κανείς δεν μου έχει πει έλα σε εκείνο το πάρτι που θα έχει μπέκους και θα σου ανοίξουμε την κλανοβαλβίδα. Μα ο άλλος νομίζω ότι κάνουν DD parties εδώ έτσι, on the regular. Μπορεί να άκουσα. Δεν το ξέρατε, Καρπ και Λουκάνικε. Το YouTube πλέον είναι το Hollywood. Ναι ρε, και εσείς είστε οι μεγαλύτεροι ηθοποιοί τώρα. Εδώ παίζουν εκατομμύρια. Τι, έτσι απλά είναι τα πράγματα. Hollywood είμαστε. Το ελληνικό YouTube αυτό έχει γίνει, ένα Hollywood. Μπορείς να κρυφτείς από πουθενά. Τι μαλακίες θα ακούσω ρε μαλάκα. Για ένα τέτοιο πάρτι κάποτε ότι έγινε και κάτι περίεργο ότι πέφτει και νομίζω ότι έτσι λειτουργεί η φάση. Γενικά για να κλείσει χορηγία. Εμείς τώρα που έχουμε Αντίδας και πάμε στοίχημα και κόσμο σπορτ. Κλανοβαλβίδες τώρα όλα. Άστο Καρπ, εσύ τώρα με την ΠΑΜ και με τις χορηγίες που έχεις, άστο τι κλανοβαλβίδες και τέτοια, σου έχεις πεθάνει ρε, τέλος. Πας να σκύψεις και σφυρίζεις από πίσω, τι λες τώρα. Φίλε, εντάξει. Ξεφεύγει, όχι ξεφεύγει, έχει ξεφύγει ήδη από άλλη φορά.
Και το κακό ξέρετε ποιο είναι, ότι μέσα σε όλα αυτά, όπως τα βλέπω εγώ, μπορεί να τα βλέπει ένα πιτσιρίκι και λέει μαλάκα, τι γίνεται στον κόσμο. Και να τα πιστεύει. Σου λέει μαλάκα, έτσι κάνουν λεφτά οι μούλοι. Τα πουστόπετα. Έτσι βγάζουν τώρα τα καφρά οι YouTubers. Μαλάκα, απίστευτο. Τρελός. Είσαι τρελός ρε μαλάκα. Ναι, είναι. Επαγγελματικές συμφωνίες είναι. Που είναι απόλυτα λογικό να μην δουλεύει έτσι το πράγμα, όπως λέει και ο Καρπούζης. Ο Τέος είναι από τα πιο επίμαχα άτομα στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή. Η μέση εταιρεία δεν θα θέλει κανένα απολύτως παρεδώσε μαζί του. Εγώ απορώ πώς τον βάζουν σε μαγαζιά ακόμα. Εκεί είναι απόλυτο λογικό. Έλεγε πως απλά θέλει να είσαι πιο family friendly, να μην βρίζεις, να μην χιδεολογείς και τα σχετικά. Όχι, δεν λέω ότι είναι κακό να ζητάς χορηγίες, αλλά το θέμα ποιο είναι, ότι αν ζητάς χορηγίες και απευθύνεσαι σε πολυεθνικές, πρέπει να έχεις ένα πολύ συγκεκριμένο στάτους και προφίλ. Πρέπει να μην βρίζεις. Πριν το πει, θα πω εγώ ότι μήπως πρέπει να είσαι άνθρωπος και όχι γείτονας. Μήπως πρέπει να χρησιμοποιείς το μυαλό σου άξαλ για να μιλήσεις προς το κοινό, αντί να λες αυτά που λες. Γιατί στο τέλος θα σε περάσουν για τρελό και θα σου βάλουν λευκομανδία με αυτά που λες. Λέω εγώ τώρα, σαν viewer, γάμω την τρέλα μου. Πρέπει να μην χιδεολογείς. Πρέπει να είσαι full family friendly. Πρέπει, παιδί μου, να έχεις ένα προσωπείο, να υποδίεσαι ένα ρόλο πολύ συγκεκριμένο. Μάλιστα. Που εγώ δεν σκοπεύω να υποδηθώ αυτόν τον ρόλο. Όχι δεν σκοπεύεις, δεν μπορείς να υποδηθείς κάτι που δεν είσαι. Και μάλιστα κάτι τόσο μεγάλο, γιατί για σένα μεγάλο είναι αυτό. Το καταλαβαίνω. Ξέρω τι πας να πεις. Αλλά όχι δεν μπορείς να υποδηθείς, δεν μπορείς ούτε στο 1/3 να το κάνεις αυτό με αυτά που λες. Οπότε πώς γίνεται σε 9 μήνες μέσα να πήγαμε από θέλει να είσαι family friendly στο πρέπει να παίρνεις για να πάρεις χορηγία ή να πηγαίνεις στα πάρτι του Didi, δεν βγάζει απολύτως κανένα νόημα. Εκτός δεν ξέρω, μπορεί να είναι. Σε σένα δεν βγάζει νόημα. Λουκάνι, μπερδεύεσαι. Σε σένα δεν βγάζει νόημα. Ο Τεώστη τα έχει όλα τακτοποιημένα στο μυαλό του. Για σένα και για μένα δεν βγάζει νόημα και για τον Κάρπ και για όλους μας. Για τον Τεώστη είναι όλα φυσιολογικά αυτά που λέει και είναι normal ότι έτσι γίνονται. Άνοιξε το τρίτο μάτι του Τέωστη και να είδε κάτι που δεν έχουμε δει εμείς. Ο Καρπούζης επίσης τον κατηγόρησε για τα delusions που έχει σχετικά με το ότι τον κυνηγάει η κυβέρνηση. Ρεπορτάζ στο Μέγκα για τις ομάδες των διαδικτύων που είναι τα έμιστα τρόλ. Εσύ νομίζεις από το μυαλό μου τα έβαλα. Άντε πες, εγώ τα έβαλα από το μυαλό μου. Το Μέγκα κανάλι που αφιέρωσε επί μία εβδομάδα ρεπορτάζ για να λέει για τα έμιστα τρόλ του διαδικτύου που παίρνουν χαρτζηλίκι για να αποδομούν εικόνες και ανθρώπους. Αυτή τι είναι, και αυτή η Λουμινάτη είναι, ψεκασμένη είναι. Γιατί τα έχω ακούσει και αυτά, γι' αυτό σου λέω. Άντε πες, εγώ είμαι ψεκασμένο. Και αυτή ψεκασμένη είναι. Αυτή τη στιγμή που μιλάμε στο διαδίκτυο, επηρεάζει συνειδήσεις και τρόπο σκέψης. Άμεσα επηρεάζει. Εσύ τι λες, αυτοί που κάνουν κουμάντο θα το αφήσουν έτσι, ελεύθερα, να κυκλοφορεί ένα αστέο με ένα κινητό στο χέρι και να διαμορφώνει απόψεις και συνειδήσεις? Μαλάκα, κυκλοφορείς με ένα κινητό στο χέρι και διαμορφώνεις απόψεις και συνειδήσεις. Πώς διαμορφώνεις απόψεις και συνειδήσεις? Ο Καρπούζης είπε αυτή τη στιγμή αυτό που έπρεπε, ρε. Ήταν αυτό ακριβώς που έπρεπε. Αυτό ήθελα να πω κι εγώ. Τώρα το άλλο που το είπα και στο προηγούμενο βίντεο είναι, ρε φίλε, ότι αυτό με τα διαδικτυακά τρόλ και λοιπά ισχύει, για ότι πληρώνονται και λοιπά, ισχύει, το πιστεύω. Αλλά το πιστεύω όχι για τους YouTuber που παράγουν περιεχόμενο, για gamers, για τα άνεργα νέα, για οτιδήποτε υπάρχει, για τεχνολογίες κλπ. Γιατί εκεί, ρε φίλε, ναι, διαμορφώνεται απόψεις κλπ, αλλά για προϊόντα που προωθείτε. Τώρα, αυτό, όπως είπα και στο προηγούμενο βίντεο και επαναλαμβάνομαι και δεν μου αρέσει, αλλά είμαι και παρλαπίπας, είναι, ρε φίλε, ότι αυτό θα ίσχυε για ένα κανάλι όπως είναι ο Ζαραλίκος. Ζαραλίκ TV, ημέρα Τρίτη, ημέρα του προφήτη, που έχει μέσα νέα που γίνονται στη χώρα μας, που μιλάει για πολιτικά, που είναι εναντίον κάποιων πραγμάτων. Εκεί ναι, το καταλαβαίνω. Βέβαια είπα ότι, και στην προηγούμενη φορά το είπα, ότι πάντα υπάρχει και η λογική εντός πολλών εισαγωγικών,
ότι μπορεί να το λέει ο Θεός τι έτσι ρε παιδί μου, σαν όχι για τον εαυτό του, απλά να λέει το όνομά του σαν παράδειγμα. Αλλά χάνω κάθε ελπίδα με όλα αυτά που έχουν ακουστεί και δεν νομίζω, οπότε πες για να το πιστεύει ότι το κυνηγάνε. Να τρως δεν πας, σε μαγαζιά να φας δεν πας και την πέφτει σε καμιά κοπέλα και μετά περιγράφεις πώς τη το προηγούμενο βράδυ. Τι απόψεις και συνειδήσεις διαμορφώνεις εσύ τόσο τρομακτικές? Αυτό με την επόμενη μέρα είναι σιχαμερός. Δεν έχω δει ποτέ βιντεάκι που να λέει απόσπασμα από τα stream του, αλλά φίλε, άμα το λέει όντως και το τι έκανε και το τι είπε με την κοπέλα, είναι τουλάχιστον γλίτσα. Δεν είναι λίγνας ρε φίλε, είναι κάτι πολύ χειρότερο ρε φίλε, πολύ χειρότερο. Αλλά anyway. Που αλλάζουν τον τρόπο σκέψης του κόσμου που θέλει να σε κλείσει η κυβέρνηση και βάζει άτομα να σε πολεμάνε. Αυτό φυσικά δεν είναι καινούριο. Το λέει από το βίντεο που έκανε στο Τέο στη Vlog. Συγγνώμη για τη διακοπή, θέλω να πω και κάτι σημαντικό. Σε περίπτωση που πέσει αυτό το βίντεο στα μάτια του φίλου μας του Τεώστη, να πω ότι αυτά που ακούς και που λέω είναι η γνώμη μου σαν viewer. Δεν είμαι content creator. Γι' αυτό ανοίγω τα βίντεο από το YouTube, βάζω από κάτω τα link και λοιπά από τα αποσπάσματα από τον creator που ανέβασε το βίντεο. Και επιπλέον είναι η γνώμη μου και μάλλον πολλών άλλων για σένα. Οπότε μην παρεξηγηθείς τώρα και κάνεις τίποτα μαμουνιές. Και όσο αν έχεις κανένα θεματάκι και τέτοια και λοιπά και θες να μου μιλήσεις, έλα να μιλήσουμε πριβέ. Να το λύσουμε. Αν έχεις κάποια αντίρρηση σε αυτά που λέω ότι είσαι γλίτσα, άμα κάνεις τέτοιο πράγμα, γιατί δεν σέβεσαι το γυναικείο φίλο, το λύνουμε, το μιλάμε ρε φίλε, μεγάλοι άνθρωποι είμαστε. Και εσύ και εγώ, ενήλικες είμαστε, μπορούμε να μιλήσουμε σαν άνθρωποι. Και όχι με αουγκανισμούς. Τέλος παρένθεση, συνεχίζουμε. Vlogs ώρα για αλήθειες. Μόνο που εκεί είχε βάλει και τις εταιρείες με φρούτα αλλά και τις πολυεθνικές. Όλο το τρίγωνο των Ιλουμινάτι. Μη λες Ιλουμινάτι, θα εμφανιστεί ο Πούγια. Μη. Η φάση που τώρα θα νομίζει κανένας ότι πιστεύω όντως τις μαλακίες αυτές. Το 2025 η πληροφορία και η διαχείριση συνειδήσεων πιστεύω ότι είναι το νούμερο ένα εμπόρευμα. Για ποιους είναι νούμερο ένα εμπόρευμα? Καταρχάς για πολιτικούς. Μπορούν να πούνε ό,τι θέλουν, ο λαός να τα ακούει και να λέει έλα σιγά μωρέ τι έγινε. Μεγάλες εταιρείες marketing και influencer. Φανταστείτε τώρα ότι υπάρχει ένα ολόκληρο industry που διαχειρίζεται εκατομμύρια σε καθημερινή βάση. Το οποίο, sorry πάλι για την παρένθεση, μπουλιά. Είναι το μεγαλύτερο μήνυμα αυτό ρε φίλε με σένα και το Illuminati. Να ξέρεις, το έχω λατρέψει ρε φίλε, ειδικά από τη μέρα που το επανέφερες. Το οποίο πουλάει ό,τι θέλει, όπως θέλει και οι καταναλωτές, δεδομένου ότι τρώνε όλα. Ξανά αφήνουμε εδώ τη διαφήμιση να παίξει, φίλε, μηχανικόπιτα. Θα την αφήσουμε λίγο να γρατζουνίσει. 10-13 δευτερόλεπτα καλά είναι. Δίχως δεύτερη σκέψη. Και εννοείται δεν θα μπορούσε να λείπει η παραοικονομία, ό,τι έχει να κάνει δηλαδή με εταιρείες οι οποίες ζητάνε λεφτά από άλλους για να τους ικανοποιήσουν σε εισαγωγικά την επιθυμία τους να γίνουν μελλοντικά πλούσιοι. Και πιστεύω όλοι καταλαβαίνετε λίγο πολύ τι είδους εταιρείες είναι αυτές. Ναι, προφανώς δεν ισχύει κάτι τέτοιο και η φάση είναι ότι δεν ξέρω αν αυτό είναι κάποιο είδους πετυχημένο rage bait για προσοχή ή αν όντως τα εννοεί. Μου φαίνεται πολύ δύσκολο να ζεις το 2025 και να πιστεύεις πως η κυβέρνηση δεν έχει καλύτερο τρόπο να σε αντιμετωπίσει από το να βάλει άτομα να σου πετάνε αυγά. Ακόμα και τόσο επικίνδυνος να ήσουν ρε φίλε. Κάπως να μπορούσες να ρίξεις τον Μητσοτάκη, που χλωμό το βλέπω γιατί δεν σε παίρνει σχεδόν στα σοβαρά κανένας. Αλλά... Δεν είναι ότι δεν το παίρνει κανείς στα σοβαρά, είναι ότι έχει μυαλό αμοιβάδας. Από εκεί και μόνο είναι άκακος. Μπορείς να δοκιμάσεις υποθέτω. Θα πλήρωνε τα 15χρονα να σου πετάνε γιαούρτια. Το πρώτο πράγμα που θα γινόταν θα ήταν να σε διώξουν από το σώμα. Όχι... Ναι, στο μυαλό του Τεώστη αυτό γίνεται. Τέλος, και να σας πω κάτι τώρα μαλάκες. Όλοι σας οι creators εκεί που έχει δημιουργηθεί το θέμα, λουκανικόπιτας, μπούγια, καρπούζιδες κλπ. Μαλάκες, άμα ανοίξει καμιά θέση εργασίας να πετάμε γιαούρτια στον Τεώστη, φωνάξτε με να βγάλω κι εγώ κανένα ξέρω ψώμα. Συνεχίζω τα σαρτάμε εγώ, ωραίος. Να βγάλουμε κανένα φράγκο ρε μαλάκες, μην καθόμαστε τη τζάμπα. Με τους μισθούς της πείνας να πάμε να πάρουμε 1 και 2 χιλιάρικα να του πετάξουμε κανένα αυγό, ξέρω εγώ. Αν είναι αλήθεια αυτό και πληρώνει το κράτος, φύγαμε γιούρια ρε.
όχι διαθεσιμότητα, πούλο. Εν τω μεταξύ μπορώ να πω κάτι άσχετο. Χάκι μπρο, αν βάζεις ένα μπλερ στη μάπα του Τέοστη, δεν γίνεται το βίντεο δικό σου. Δεν το τζάρεις έτσι τα πνευματικά δικαιώματα. Δεν μπορώ να ανεβάσω όλο το Batman Dark Knight Rises με ένα μπλερ στη φάτσα του Batman και ξαφνικά δεν είναι της Warner Bros. Είναι δικό μου. Το μόνο πράγμα που. Τώρα δεν ξέρω αυτό που θα πω, αν είναι του Χάκι ή αν είναι του. Το player είναι από τον Χάκι ή αν είναι από τον Garp, αλλά η λογική μάλλον επειδή είναι live, λογικά πρέπει να το έχει βάλει ο Garp μετά αυτό. Δεν ξέρω αν το έχει βάλει ο Χάκι και πάλι δεν το λέω με σιγουριά, λύσα μου την απορία μετά. Χρειάζεται να κάνεις είναι σχολιασμός που δικαιολογεί το γιατί έβαλες να παίξει το κλιπ. Όλα τα άλλα είναι περιττά. Μετά ο Καρπούζης και ο Τέοστη είχαν ένα πάρε δώσει στο Instagram. Του λέει ο Τέοστη: επειδή σήμερα έχω να γυρίσω συνολικά 5 βίντεο long form με content που παράγω ο ίδιος, επειδή δεν θα κάνω live stream, ας στηρίξουμε τα άτομα που χρωστάνε και είναι δύσκολα οικονομικά με πιτζάμες αξίας 500 ευρώ. Σας παραθέτω σχετικό link. Α, ωραία. Ναι. Λοιπόν, και από κάτω είναι το link του Καρπούζε. Οκ. Οκ, και γαμό ρε φίλε, αν φοράει 500 ευρώ πιτζάμες. Και γαμό, μπράβο του. Και είναι και γαμό, ναι ρε φίλε. Άμα μπορεί να το κάνει και γουστάρει και νιώθει άνετα και έχει την οικονομική άνεση να το κάνει, ας το κάνει. Ξέρω εγώ. Γιατί όχι. Το θέμα είναι όχι γιατί το κάνει, αλλά γιατί όχι να μην το κάνει αν μπορεί. Και εγώ αν μπορούσα θα παίρνα 1000 ευρώ πιτζάμες. Έτσι απλά για να γυρνάω στο σπίτι. Link. Εν τω μεταξύ, εγώ άνεργος ακούω πιτζάμες 500 ευρώ και λέω ότι στο μπούτσαρ κάπου τρυπίδι με τα ξεσκόλικα βγήκανε. Καλά, αυτός και ο επόμενος. Κοίτα, Λουκάνικε, και εγώ το ίδιο αναρωτιέμαι καμιά φορά γιατί δούλευα παλιά σε μαγαζί με αθλητικά και έβλεπα κάτι φόρμες 80 και 90 ευρώ και λέω τι έγινε ρε φίλε, θα τις βάλω και θα κάνει μόνο του το σώμα μου αυτόματα διατάσεις και τέτοια. Δηλαδή περίμενα να τις βάζω και ξαφνικά να γίνομαι Usain Bolt. Αλλά τι να σου πω, εντάξει, έχει πάνω κολλημένη μια στάμπα με μια εταιρεία. Με content και πλάτες σαλονών έχει κουράσει πραγματικά. Ο Καρπούζης ουσιαστικά τον απάντησε και είπε πως επειδή έβγαλα πολλά λεφτά, χρωστάω πολλά λεφτά στην εφορία. Λοιπόν, άκου ψηλέ, επειδή είδα το story που έκανες και λέει χρωστάει πάρα πολλά, τον κακόμοιρο πάντα δει το βίντεο. Εγώ το είπα μόνος μου ότι χρωστάω πολλά. Απλά άκου τι δεν είπα στο βίντεο γιατί περίμενα ότι μπορείς να το καταλάβεις, αλλά δεν μπορείς από ό,τι φαίνεται, δεν είσαι αρκετά έξυπνος. Όταν κάποιος χρωστάει πάρα πολλά σε φόρους, είναι επειδή έβγαλε πάρα πολλά. Ο φόρος είναι αναλογία, κατάλαβες. Γι' αυτό έχω τις 500 ευρώ πιτζάμες και όλα αυτά και γι' αυτό μετά ήρθε ένας φόρος μεγάλος και τα οποία τα είπα μόνος μου σε βίντεο, κατάλαβες. Δεν έχω τα κόμπλεξ τα δικά σου. Και μετά του είπε πως αγνώρισε όλα τα valid επιχειρήματα που είχε. Κοίτα, fair point ρε φίλε του Καρπ. Έχει απόλυτο δίκιο ο Καρπ. Γιατί ισχύει, είναι η αναλογία ρε φίλε που βγαίνει. Στην προκειμένη περίπτωση ο Καρπ έβγαζε αρκετά λεφτά από ό,τι λέει και γι' αυτό του ήρθε τέτοια φορολογία. Άρα climb mine. Δεν υπάρχει λόγος. Αλλά ρε Θοδωρή αγορίνα. Τα ντότζαρες πάλι, όπως το πρώτο βίντεο πάλι τα ντότζαρες. Πάλι πήγες να το παίξεις αλλιώς. Δείτε το γιατί χρωστάει. Αυτά που λέω αυτά που είπες, τα έβγαλα όλα λάθος. Όλα. Σε αυτά απάντηση δεν έχουμε. Γενικά αυτό ο Τέος το κάνει. Πιάνεται. Γενικά αυτό όλοι οι commentators, Παύλα, όταν γίνεται ένα δράμα το κάνετε. Το έχεις κάνει και εσύ Λουκάνη και το έχουν κάνει και άλλοι. Γενικά και μη με κάτνεις τώρα να κάτσω να κάνω μοντάζ, δεν θέλω. Είναι τέρμα απλά και είμαι viewer, δεν είμαι δικαστής, δεν είμαι τίποτα. Και σαν viewer θα πω ότι και εσύ το έχεις κάνει πάρα πολλές φορές να κάνεις επεκβηγή σε επιχειρήματα. Οπότε ναι, εντάξει, normal μου φαίνεται αυτό. Από κάτι που ξέρει ότι μπορεί να σχολιάσει, όπως παραδείγματος χάρη στην απάντησή του σε μένα, είπε πως εγώ δεν έτρεξα να αγοράσω την περούκα που φόρεσε στο βίντεο για την Ταρασίδου, την είχα, εδώ στο κουτί ήταν. Εντάξει, όπως είπε, δεν σχολιάζει για δράμα. Εκτός αν κάνει TikTok η Ταρασίδου, τότε τρέχει να αγοράσει περούκα να το ειρωνευτεί στο Instagram. Που λέτε τώρα πριν κάτι. Ναι, λογικά βουνό μου τρέχω να αγοράσω περούκα. Δεν είναι ότι έχω εδώ
3 κούτες με prompt από τα Jumbo για βίντεο Τι? που κάνω εδώ και αρκετά χρόνια. Και αγνοεί τα σοβαρά επίτηδες, όπως παραδείγματος χάρη, όπως όλοι θυμόμαστε, εκείνο με τα κρασιά. Πάμε Ναι, εντάξει, οκ. Και να πω μόνο σε όλο αυτό ότι είναι το κλασικό κοιτάμε το δέντρο αντί για το δάσος. Οκ. τέλος στον Μπούγια, ο οποίος μια μέρα που μιλούσε ο Τέος για χορηγίες έστειλε μήνυμα και τον είπε πως δεν είναι έτσι όπως τα λέει. Μετά για να βρει σοβαρή εταιρεία χορηγία πρέπει να μπλέξεις με manager. Τα κουκιά στην Ελλάδα είναι μετρημένα. Είναι 2 συγκεκριμένα γραφεία, άντε και ένα τρίτο που είναι λίγο πιο αδύναμο, που μπορείς να βρεις χορηγίες. Δεν ψήνομαι, να ξέρεις, δεν ψήνομαι. Αυτά που λες τα βλέπεις γενικά σε κάποιο όνειρο ή τα υποθέτεις, δεν έχεις τίποτα σωστό 5 λεπτά που βλέπω. Γεια σου Μπούγια TV, γεια σου Μπούγια. Ναι, σε κάποιο όνειρο τα βλέπω, Μπούγια. Σε κάποιο όνειρο τα βλέπω. Και στο Κοίτα, λογικά πρέπει να είναι ακριβώς το ίδιο όνειρο, όπου έβλεπε ότι του πετάνε αυγά επιπληρωμή από το κράτος, στο ίδιο όνειρο που γίνονται party titty με YouTubers, welcome to the Hollywood, πρέπει να είναι στο ίδιο όνειρο που του κατεβάσανε το live, πρέπει να είναι στο ίδιο ακριβώς όνειρο που έχει πει όλα αυτά που έχει πει μέχρι τώρα. Οπότε πες να μην έχει ξυπνήσει ακόμα, να είναι σε ένα μόνιμο όνειρο. Το μόνο επιχείρημα, βασικά δεν υπάρχει κανένα επιχείρημα. Τρόβο ένας άνθρωπος δεν διαχειριζόταν όλα τα συμβόλαια. Σε κάποια όνειρα τα βλέπω, Μπούγια. Μπούγια. Είπε και ένα σωστό. Το δίνουμε στον Τέοστη εδώ. Ισχύει αυτό με τον Τρόβο και μάλιστα το έχει πει σε βίντεο του ο Καρπ, αν θυμάμαι καλά. Το έχει πει ο Καρπούζης αυτό. Κάνε τη φασούλα σου, κάνω κι εγώ τη φασούλα μου και η ζωή συνεχίζεται. Μπούγια, να σου πω κάτι ρε φίλε. Άμα είσαι στην παρέα αυτή μέσα, κάτσε στην παρέα. Να το μέσα στην παρέα, μέσα στο Illuminati, είδες τελικά αυτό που είπα πριν, που έβαλες λουκανικόπιτα την εικόνα με τους Illuminati, το σύμβολο, ήταν προοικονομία για τον Μπούγια. Σου είπα θα τον κάνεις σάμον και τον έκανες. Η παρέα, είσαι από εκεί με αυτούς. Μαλάκα. Τα ίδια που έλεγε ο Τζακ τα αναπαράγουνε. Γάμο το σπίτι. Μην πας να μου το παίξεις τίποτα περίεργο, ξέρεις. Μετά νομίζω ο Μπούγια του είπε τα λες όλα λάθος ή κάτι τέτοιο, αν κρίνω από τις απαντήσεις στο chat, και ένας mod τον έκανε 30 λεπτό. Εντάξει, κλασικό. Μέρα τώρα, όταν άρχισε να μιλάει για τον Ευτύχη, ο Μπούγια είπε ένα σχόλιο που εντάξει ήταν καθαρό rage bait. Τον είπε ότι ο Ευτύχης παράγει ο ίδιος content, δεν είναι το content να του πετάνε αυγά. Πού είναι το rage bait? Λουκάνικε, εδώ τώρα πού είναι το rage bait? Γιατί εντάξει μπορεί να μην πηγαίνει στο Μπούγια και να... Βασικά έχεις τελείως διαφορετική κρίση από αυτή που έχουμε εμείς οι viewers σαν content creator. Πού είναι το rage bait? Του είπε την απόλυτη αλήθεια. Του είπε αυτό ακριβώς που γίνεται. Όντως ο Ευτύχης παράγει μόνο στο content, δικό του content, και δεν είναι το content. Είναι ακριβώς το ίδιο που είπα στο βίντεο το προηγούμενο. Ότι ο άλλος κάνει reaction πάνω σε αυτά που του γίνονται, και το reaction αυτό, οι αντιδράσεις που κάνει την ώρα που του πετάνε κάτι ή που του μιλάνε και λοιπά και απαντάει, είναι αυτό που αποζητάνε οι πιτσιρικάδες. Τι γίνεται τα περισσότερα views που έχει ο Τεώστη να είναι πάντα όταν κάποιος κάτι του είπε, όταν κάποιος κάτι του πέταξε, όταν κάτι έγινε, ενώ ο Ευτύχης να έχει views για βίντεο που έχει κάνει και έχει δουλέψει μόνος του. Άρα όντως ο Τεώστη είναι το content, όντως ο Ευτύχης δημιουργεί το content. Οπότε καταλαβαίνεις και που πάει η φάση. Δεν ήταν καθόλου rage bait. Καθόλου όμως. Καλά στον Ευτύχη δεν πετάνε αυγά για content ρε μπρο, αυτός έχει όντως content. Μπούγια, δεν μου γλύφεις τις μπάλες ρε φίλε. Τώρα σε έκανα κι εγώ επίσημα permaban. Και επειδή ξέρουμε ότι δεν έχουμε επιχειρήματα, το πάμε aggressive. Δεν μου γλύφεις, λέω, τις μπάλες. Πάρε και ένα ban, να μπορείς να μιλήσεις. Γιατί ξέρω ότι έχεις δίκιο και η αλήθεια πονάει. Πάντα πονάει η αλήθεια. Σε χαιρετάει από μακριά και λες ouch. Έτσι να τα λέμε γι' αυτά. Πήγε να πουλήσει καμιά τρέλα εκεί στους πιτσιρικάδες που πουλάς και άσε μας εμάς. Κάτσε εκεί στο σπίτι σου, γίνε ο δικαστής του ονείρου και μην ασχολείσαι με την...
είπε ο άνθρωπος που κόλλαγε σε ανήλικα. Στα περισσότερα βίντεο που τον βρίζουν και κάνουν και έλα εδώ και ξέρω εγώ τι κότεψες και λοιπά. 40 χρονών μαλάκας. Τέλος πάντων. πάρτι μας. Τώρα σε έκανα εγώ και το ευχαριστήθηκα. Και είναι πέρμα και μην μου στέλνεις ηχητικά στο Instagram. Μετά το permaban που έφαγε, ο Μπούγια έκανε κάτι story, αλλά τέλος πάντων δεν ξέρω γιατί ο Τέος την προσποιείται ότι ο Μπούγια ξαφνικά πουλά τρέλα σε πιτσιρικάδες και ότι είναι ο δικαστής του ονείρου. Ο Μπούγια αυτό το πράγμα κάνει εδώ και χρόνια, δεν έγινε ούτε χθες αυτό ούτε προχθές. Να πω ας πούμε ότι ο Τέος την ξαφνικά άλλαξε γνώμη. Γιατί μέχρι Δεν είναι τυχαίο που με τόσα ψέματα που είχε πει ο Jack Loeb στο community και στους creators μεταξύ τους που τον έκανε μεροκάματο και δεν πρόλαβε ο άνθρωπος μετά από την απάντηση της απάντησης απάντηση δεν πρόλαβε να πει ούτε τον απικίδιολόγο του και τον έκανε μεροκάματο, έκανε πόσους μήνες να ανεβάσει βίντεο. Τον πέθανε. Γιατί μίλαγε με αλήθειες. Ναι, τον δίκασε. Είναι δικαστής όπου για ώρες. Και του βγάζω το καπέλο σε πολλά πράγματα που έχει κάνει. Όπως τα ελληνικά YouTube είναι ένα από τα καλύτερα βίντεο που υπάρχουν στο community. Αλλά τέλος πάντων. πριν κάτι μήνες έλεγε πως ήθελε να κάνει collab και του έστειλε και μήνυμα. Live με Μπούγια. Ναι, ρε φίλε, του έστειλα τον Μπούγια, δεν μου έχει απαντήσει στο Instagram. Έχει τον ύπνο το βαθύ. Τι να... Ρε παιδιά, να σου πω κάτι. Λέτε, κάνει collab με αυτόν, κάνει collab με αυτόν. Του στέλνω μηνύματα. Δεν τα βλέπουνε, δεν απαντάνε. Είναι στα χαμένα, τι να τους κάνω. Δεν είναι στα χαμένα, ρε Τεώστη. Δεν είναι. Είναι ακριβώς το ίδιο που είπαμε με τον Ευτύχη στην αρχή του βίντεο. Θέλουν να κάνουν content με αξιόλογους ανθρώπους. Τι το αξιόλογο έχεις? Πέραν από κάτι λέξεις φαντέζι. Τελείως. Δεν έχεις κάτι το αξιόλογο, ρε φίλε. 1000 φορές να κάτσουν να κάνουν collab με τον Sony Anderson. Αυτό. Γνώμη για Μπούγια. Ωραίος ο Μπούγια. Δηλαδή Ωραίος ο δεν Μπούγια. περνά από το μυαλό του ότι ο άλλος απλά ίσως να μην θέλει collab. Όχι, θυμάται. Και αυτά τα λέω ενώ δεν τον πάω μία τον Μπούγια, έτσι. Ρε Μπούγια, ξύπνα ρε μαλάκα πάντα στο παιδί να κάνετε ένα collab. Τι κοιμάσαι όλη την ώρα? Αλλά προσπαθώ να είμαι αντικειμενικός. Πάλι ο τύπος έφαγε άκυρο και ξαφνικά έκανε στροφή 180 μοιρών για το άλλο άτομο. Την επόμενη νομίζω μέρα ή 2 μέρες μετά ο Μπούγιας σε stream είπε πως ο Χαγιάτα έβγαλε τον Τέωστη, αλλά πέταξε μαζί και μερικά πάρα πολύ βαριά πράγματα. Ίσως τα πιο βαριά που έχουν πει για τον Τέωστη μέχρι τώρα. Αυτό εδώ Πράγματα. πέρα που βλέπετε πράγματα. τώρα είναι ένα αποτέλεσμα Τσοβόλες. από το Χαγιάτε Army. Το Χαγιάτε Army γέννησε αυτό εδώ πέρα, αυτό εδώ. Και υπάρχουν πολλά τέτοια, απλώς δεν είναι τόσο εμφανή. Αυτός τον έβγαλε στη φάση. Α, και να μην το ξέρει, αυτός τον έβγαλε. Όταν ξεκινούσε ο Χαγιάτε και τα ωραία του, αυτός ήταν σε Discord server και έβλεπε γυμνές πιτσιρίκες να καβλώνουν. Γυμνά ταλέντα του Χαγιάτε Army. Αυτό ήτανε βαρύ, μαλάκα. Μπούγια, σε εκτιμάω, σε έχω σε εκτίμηση γενικά. Φίλε, εύχομαι να έχεις αποδείξεις γι' αυτό, γιατί είναι too much αυτό που είπες, να ξέρεις. Είναι too much, ακόμα και για μένα που είμαι viewer είναι too much. Αυτός ήτανε. Και τώρα έγινε γνωστός. Ο Μπούγια δεν φαντάζομαι να πέταξε τέτοιο πράγμα χωρίς να ήταν σίγουρος, χωρίς να έχει αποδείξεις για backup. Που με κάνει να αναρωτιέμαι. Κοίτα, συνήθως πάντα έχει backup και αποδείξεις, οπότε, ναι. Ποιος στον Μπούγια κράτησε φωτογραφίες και υλικό από έναν Χαγιάτε Discord server λογικά 4 χρόνια πριν, που δείχνει το όνομα του Τέωστη και μάλιστα σε συνδυασμό με τα ανήλικα που λέει ο Μπούγια. Τι στον Μπούγια ο Στράδαμος έκανε τα screenshot? Ειλικρινά έχω πολύ Μήπως τελικά ο Μπούγια ταξιδεύει και στο χρόνο, φίλε. Είναι πολύ μπροστά γενικά σαν μυαλό ο Μπούγια. για να μάθω πώς έπεσαν στα χέρια του τέτοιες φωτογραφίες. Αλλά ναι, αυτά για σήμερα από τον φίλο μας που δεν ασχολείται ποτέ με δράμα. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Αν σας άρεσε το βίντεο... Λοιπόν, πριν πει διαφήμιση σαν το προηγούμενο βίντεο και το λούσουμε και τα κάνουμε όλα πουτάνα και όπα, να πω μόνο like, subscribe, θα link κάτω το βίντεο, τα πάντα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε και θα τα πούμε στο επόμενο.